Καλημέρα και από μένα. Κύριε Γενική Γραμματέα της Βιομηχανίας, κύριε Κρητικέ, κύριε Γενική Γραμματέα Έρευνας και Καινοτομίας, κύριε Γαϊτάνη, αξιότιμο κύριε Πρόεδρε της Χετίας, κύριε εκπρόσωπε της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Είναι ιδιαίτερη χαρά αλλά και τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας στο 5ο Emerging Tech Forum, ένα θεσμό που δικαίως έχει καταξιωθεί ως το κορυφαίο πεδίο διαλόγου αλλά και στρατηγικού σχεδιασμού για το τεχνολογικό μέλλον της πατρίδας μας. Η φετινή μας συνάντηση αποκτά έναν βαθύτατο συμβολισμό, καθώς συμπίπτει με τη συμπλήρωση 20 ετών από την ίδρυση της Ένωσης Ελληνικών Εταιριών Αναδυόμενων Τεχνολογιών. 20 χρόνια μιας διαδρομής που καθρεφτίζει την ορίμανση του ίδιου του ελληνικού οικοσυστήματος καινοτομίας, μια διαδρομή που ξεκίνησε από τολμηρές αλλά ολιγάριθμες νεοφυείς επιχειρήσεις υπερπροηγμένης τεχνολογίας, πέρασε μέσα από τις συμπληγάδες της οικονομικής κρίσης, σφυριλατήθηκε μέσω σημαντικών εξαγορών αλλά και στρατηγικών επενδύσεων και σήμερα πιο όριμη από ποτέ στέκεται στην πρώτη γραμμή της μεγάλης ευρωπαϊκής πρόκλησης, της εποχής των μικροτσίπ και της τεχνολογικής αυτονομίας. Βρισκόμαστε σε μια ιστορική καμπή. Οι γεωπολιτικές ρογμές κλονίζουν τον παγκόσμιο χάρτη. Η τεχνολογία δεν είναι πλέον απλώς εργαλείο ανάπτυξης, αλλά πυλώνας της εθνικής κυριαρχίας και ασφάλειας. Σε αυτό το ασταθές περιβάλλον, η Ελλάδα καλείται να απαντήσει αποφασιστικά στο ερώτημα: θα είμαστε απλοί παρατηρητές των εξελίξεων ή συνδιαμορφωτές της νέας ψηφιακής εποχής? Η απάντηση της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας αλλά και του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη είναι ξεκάθαρη και κατηγορηματική. Η Ελλάδα αλλάζει πίστα. Μετασχηματίζουμε το παραγωγικό μοντέλο της χώρας, μετατοπίζοντας το κέντρο βάρους από την κατανάλωση στην παραγωγή και από τις υπηρεσίες χαμηλής προστιθέμενης αξίας στην έρευνα, στην καινοτομία και στην τεχνολογία εχμής. Στο Υπουργείο Ανάπτυξης, υπό την πολιτική καθοδήγηση του Υπουργού του κύριου Τάκη Θεοδωρικάκου, εργαζόμαστε εντατικά για να μετουσιώσουμε αυτό το όραμα σε πράξη. Αναγνωρίζουμε ότι η βιομηχανία των ημιαγωγών αλλά και των αναδυόμενων τεχνολογιών δεν είναι απλώς ένας κλάδος της οικονομίας. Είναι ο εγκέφαλος της σύγχρονης βιομηχανίας, η καρδιά της άμυνας και το κλειδί για την ενεργειακή μετάβαση. Το πρώτο μεγάλο και χειροπιαστό βήμα έχει ήδη γίνει. Αναφέρομαι στη στρατηγική σύμπραξη του Υπουργείου μας με τη Χετία για την ίδρυση του πρώτου ελληνικού κέντρου ικανοτήτων ημιαγωγών, που παίρνει σάρκα και οστά, καθώς αποδεχτήκαμε ήδη την εισήγηση για την ένταξη του κέντρου στο πρόγραμμα Ανταγωνιστικότητα 2021-2027 και τις προσεχείς μέρες θα υπογράψουμε και τη σχετική απόφαση. Με εθνική συμμετοχή 3,6 εκατομμύρια ευρώ που ενεργοποιεί ισόποση ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, δημιουργούμε έναν κόμβο που ενώνει τις δυνάμεις της αγοράς με κορυφαία ερευνητικά ιδρύματα όπως ο Δημόκριτος, το ΙΤΕ και το ΕΚΕΤΑ. Να μοιραστώ μαζί σας και το ευχάριστο νέο, καθώς σήμερα το πρωί πριν ξεκινήσουμε υπογράψαμε ένα μνημόνιο συνεργασίας. Πήρε η μεταξύ μας συνεργασία με το Χετία, πήρε σάρκα και οστά, πήρε και τυπικό χαρακτήρα και συνεπώς το μνημόνιο αυτό συνεργασίας θα δώσει τη δυνατότητα στη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας να έχει πρόσβαση σε δεδομένα από την αγορά και μαζί με την αγορά να συνδιαμορφωθεί η εθνική στρατηγική για τους ημιαγωγούς.
Μέσω λοιπόν του Κέντρου Ικανοτήτων Ημιαγωγών η Ελλάδα αποκτά επιτέλους τις αναγκαίες υποδομές για να διεκδικήσει το μερίδιο που της αναλογεί σε μια παγκόσμια αγορά που οδεύει προς το 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι αποτελεί προτεραιότητά μας η παροχή κάθε αρρωγής προκειμένου το κέντρο να λειτουργήσει πλήρως και να παράξει τα αποτελέσματα που όλοι προσδοκούμε. Δεν σταματάμε βεβαίως εκεί. Η Ελλάδα δηλώνει παρούσα στα ευρωπαϊκά κέντρα λήψης αποφάσεων. Συμμετέχουμε ενεργά στη Συμμαχία για το CHIPS Act 2.0, στηρίζοντας πρωτοβουλίες που ενισχύουν τη βιομηχανική βάση της Ευρώπης. Η θέση μας στο Συμβούλιο Ανταγωνιστικότητας ήταν σαφής. Η Ευρώπη πρέπει να βάλει το χέρι στην τσέπη. Χρειαζόμαστε χρηματοδότηση, όχι μόνο για την έρευνα, αλλά και για τη βιομηχανική παραγωγή, για την αύξηση του μεγέθους και των δραστηριοτήτων των επιχειρήσεων, για ολόκληρη την αλυσίδα αξίας, από το σχεδιασμό ως την παραγωγή, με αξιοποίηση όλων των διαθέσιμων χρηματοδοτικών εργαλείων, συμπεριλαμβανομένου του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ανταγωνιστικότητας. Και εδώ η χώρα μας διαθέτει κρυμμένους άσους. Η δυνατότητα παραγωγής γαλλίου επί ελληνικού εδάφους, βασικής πρώτης ύλης για τα τσιπ, μας δίνει ένα μοναδικό γεωπολιτικό και βιομηχανικό πλεονέκτημα. Μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες ολόκληρης της Ευρώπης, μετατρέποντας την Ελλάδα σε κόμβο στρατηγικής αυτονομίας για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κυρίες και κύριοι, οι ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα αναφορικά με τη μικροηλεκτρονική ξεπερνούν πλέον τα 500 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι το μοντέλο επιτυχίας που θέλουμε να συνεχίσουμε και να πολλαπλασιάσουμε. Γι' αυτό το επόμενο κρίσιμο βήμα για μας είναι η χάραξη της εθνικής στρατηγικής για τα μικροκυκλώματα, η οποία, όπως είπε και ο Πρόεδρος, θα ολοκληρωθεί στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Οι προοπτικές είναι τεράστιες. Η έξυπνη ναυτιλία, τα αυτόνομα drones, τα έξυπνα ενεργειακά δίκτυα, η χνηλάτιση στην εφοδιαστική αλυσίδα, όλα αυτά μιλάνε τη γλώσσα των ημιαγωγών, όπως την ίδια γλώσσα μιλάει και η ανάπτυξη μικροδορυφόρων αλλά και τεχνολογιών διτής χρήσης που δεν τονώνουν μόνο την οικονομία μας αλλά θωρακίζουν την εθνική μας άμυνα και την κυβερνοασφάλεια σε καιρούς αβέβαιους. Η διασύνδεση της αμυντικής μας βιομηχανίας με το οικοσύστημα των chips είναι μονόδρομος για μια χώρα που θέλει να είναι και ισχυρή και ανεξάρτητη. Παράλληλα, δεν ξεχνάμε το σημαντικότερο πόρο μας, το ανθρώπινο δυναμικό. Τίποτα από τα παραπάνω δεν μπορεί να γίνει χωρίς εξειδικευμένα μυαλά. Η προσέλκυση ταλέντου και ο επαναπατρισμός Ελλήνων επιστημόνων είναι στον πυρήνα της πολιτικής μας. Μέσα από το Ελληνικό Κέντρο Ικανοτήτων Ημιαγωγών, αλλά και τις νέες επενδύσεις, δημιουργούμε εκείνες τις καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας που θα φέρουν πίσω τα παιδιά μας με την εξειδικευμένη γνώση, αλλά και θα κρατήσουν τα παιδιά μας με την εξειδικευμένη γνώση στην πατρίδα μας. Κλείνοντας, θέλω να στείλω ένα μήνυμα αισιοδοξίας αλλά και ευθύνης. Η Ελλάδα των μνημονίων πέρασε ανεπιστρεπτή. Η Ελλάδα της εσωστρέφειας ανήκει στο παρελθόν. Σήμερα χτίζουμε την Ελλάδα της δημιουργίας, της τεχνολογικής υπεροχής, αλλά και της αυτοπεποίθησης. Η κυβέρνηση και το Υπουργείο Ανάπτυξης βλέπουμε στη Χετία, αλλά και στα μέλη της, ένα αξιόπιστο στρατηγικό εταίρο. Δεν είμαστε εδώ μόνο για να κόβουμε κορδέλες, αλλά για να λύνουμε προβλήματα, να ανοίγουμε δρόμους και να εξασφαλίζουμε τους πόρους που απαιτούνται. Η συνεργασία μας στο CHIPS Act 2.0, αλλά και η χάραξη της εθνικής στρατηγικής για τα μικροκυκλώματα είναι το κοινό μας στίχημα. Και είναι το στίχημα που θα το κερδίσουμε. Γιατί έχουμε τις ικανότητες, έχουμε το σχέδιο και κυρίως έχουμε τη βούληση.
Εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του 5ου Emerging Tech Forum. Αναμένουμε με μεγάλο ενδιαφέρον τα συμπεράσματα των συζητήσεών σας, τα οποία θα αποτελέσουν πολύτιμη πυξίδα για τις επόμενες κυβερνητικές μας πρωτοβουλίες. Σας ευχαριστώ πολύ.